δημόσια πολιτική για την υγεία την καθορίζει το Υπουργείο Υγείας. Κανένας Δήμος σε καμιά περιφέρεια. Τώρα, σε ό,τι αφορά ιδιαίτερα και ειδικότερα το Δήμο Κοζάνης, πρέπει να σημειώσουμε το ότι κύριε Βακρατσά, δεν πέρασαν 1-2 μήνες, πέρασαν πάνω από 3 μήνες από τότε που έγινε από τις 9 του Δεκέμβρη που έγινε εκείνη η παλαϊκή συγκέντρωση στην Κοζάνη, η οποία έστειλε ένα ισχυρό, ένα δυνατό μήνυμα. Από τότε μέχρι σήμερα, δυστυχώς, η κατάσταση επιδεινώνεται. Αυτό που βλέπουμε συνέχεια είναι κάθε πέρσι και καλύτερα, κάθε χθες και καλύτερα. Με συνέπεια όλης αυτής της κατάστασης είναι να υπολειτουργούν τα επίγοντα περιστατικά, να κινδυνεύουν να κλείσουν μονάδες και βέβαια κάποιες μονάδες όπως οι παιδιατρικές κτλ. Να λειτουργούν αναλλάξει πότε στο Ποδοσάκιο και πότε στο Μαμάτσο. Δυστυχώς αυτή είναι όλη η εικόνα μας καταδεικνύει το ότι το πολιτικό προσωπικό της περιοχής δεν πήρε το μήνυμά του. Δεν πήρε το μήνυμα που έστειλαν οι χιλιάδες λαού της Κοζάνης που συγκεντρώθηκαν στην πλατεία. Γιατί από τότε μέχρι σήμερα, πάνω από 3 μήνες επαναλαμβάνω, δεν είδαμε κανέναν υπουργό, κανέναν υφυπουργό να λέει συγκεκριμένα και απτά πράγματα για το πώς θα περισσωθεί η κατάσταση, το πώς θα βελτιωθεί η κατάσταση παροχής δημόσιων υπηρεσιών υγείας στους πολίτες. Δημήτρη, ένα λεπτό δεν μπορούσα.